Μου αρέσει η θάλασσα. Μου αρέσει το καλοκαίρι. Συμφωνείς? Μείνε σε αυτό το βίντεο για να μάθουμε λεξιλόγιο για την παραλία στα ελληνικά. Η ώρα είναι 3 το μεσημέρι και μόλις ξεκινήσαμε. Μπήκαμε στο αυτοκίνητο και πρέπει να οδηγήσουμε περίπου 90 λεπτά για να βρούμε μια καλή παραλία. Στο δρόμο, όσο ο Δημήτρης οδηγεί, εμένα μου αρέσει να βλέπω έξω από το παράθυρο. Στα δεξιά βλέπουμε ήδη τη θάλασσα. Μετά από 1,5 ώρα φτάσαμε στη θάλασσα. Φτάσαμε! Τώρα ανοίγουμε το porte-bagages και παίρνουμε την τσάντα με τα πράγματά μας. Έχει πολύ ζέστη σήμερα. Είναι Ιούλιος. Ζέστη, πολύ ζέστη. Λοιπόν, πάμε για μπάνιο. Φτάσαμε στην παραλία περίπου στις 4:30 το απόγευμα. Η θάλασσα είναι ήρεμη και η άμμος ζεστή. Πάω να δοκιμάσω και το νερό της θάλασσας. Είναι πολύ δροσερό. Η θάλασσα είναι πολύ ωραία. Στην παραλία δεν έχει πολύ κόσμο. Στην παραλία έχει πολλές σκηνές, ξαπλώστρες και ομπρέλες. Αυτές είναι οι ξαπλώστρες μας στην άμμο. Μου αρέσει πολύ η άμμος. Στην παραλία ακούγονται φωνές παιδιών. Μου αρέσει πολύ να κάνω μπάνιο στη θάλασσα το απόγευμα. Προτιμώ να χαλαρώνω ακούγοντας τον ήχο της θάλασσας. Λοιπόν, τι έχω στην τσάντα μου? Πάμε να δούμε. Πετσέτα. Μαγιό. Ένα λιποζάν. Πάντα. Η θήκη για τα γυαλιά μου. Το κινητό μου. Ένα τρίποδο για το κινητό. Μία χτένα. Και αντιλιακό. Κλαίω. Και ήρθε η ώρα να κολυμπήσουμε. Μου αρέσει να κάνω μπάνιο στη θάλασσα το απόγευμα όταν πέφτει ο ήλιος. Το νερό είναι τέλειο, είναι ζεστό, δεν έχει κύμα και όπως λέμε στην Ελλάδα, η θάλασσα είναι λάδι, δηλαδή πολύ ήρεμη. Η αγαπημένη μου ώρα το καλοκαίρι είναι όταν πέφτει ο ήλιος, δηλαδή το ηλιοβασίλεμα.
Λοιπόν, και τώρα περιμένουμε το ηλιοβασίλεμα. Μου αρέσουν πολύ τα χρώματα του ηλιοβασιλέματος. Τώρα όμως βγήκε αέρας, φυσάει. Ακούς τον αέρα? Τα μαλλιά έγιναν άνω κάτω από τον αέρα, δηλαδή ανακατεύτηκαν, έγιναν χάλια. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο beach bar για φαγητό και ποτό και για να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Αλλάξαμε ρούχα, φορέσαμε στεγνά ρούχα και είμαστε έτοιμοι να πάμε στο beach bar. Περπατάμε γρήγορα στον διάδρομο και όχι σιγά σιγά. Και φτάνουμε στο Ethnic, έτσι το λένε το beach bar. Ethnic. Βρήκαμε αυτό το τραπέζι και θα καθίσουμε εδώ. Το Ethnic έχει θέα στη θάλασσα και στο ηλιοβασίλεμα. Είμαι χαρούμενη που είμαι εκεί. Μου έλειψε το καλοκαίρι και το περιμένω πώς και πώς, δηλαδή το περιμένω με ανυπομονησία. Εσένα σου έλειψε το καλοκαίρι? Το Ethnic είναι γεμάτο κόσμο, είναι γεμάτο με νέους ανθρώπους. Κάθονται και απολαμβάνουν το ηλιοβασίλεμα πίνοντας παγωμένα ποτά. Ethnic, παιδιά, το πιο ωραίο beach bar της Χαλκιδικής. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο ωραίο μέρος της Ιθωνίας για να δεις το ηλιοβασίλεμα. Λοιπόν, θα ήθελα τώρα μία παγωμένη μπύρα, αλλά πεινάω κιόλας. Πέφτει ο ήλιος σιγά σιγά, η ώρα είναι περίπου 9 το βράδυ. Εσένα τι ώρα σου αρέσει να πηγαίνεις για μπάνιο στη θάλασσα? Να πιούμε μια παγωμένη μπύρα λοιπόν και σιγά σιγά να φύγουμε. Αλήθεια, έχεις πάει ποτέ στη Χαλκιδική? Έχεις πάει στο Ethnic? Στο κουτί της περιγραφής έχω ένα δωρεάν PDF για σένα, όπου θα βρεις την ιστορία του βίντεο και λεπτομέρειες για την παραλία. Like, εγγραφή και θα σε δω στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!